Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε car parking και πάμε να ξεκινήσουμε. Το συγκεκριμένο είναι semi, είναι decal και είναι πολύ ωραίο. Για ένα λόγο δεν μπορούσα να στρίψω. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτό είναι θεματάκι νομίζω. Εδώ το πατάμε λιγάκι. Μην νομίζω ότι είναι αργό, το θα κάνω εγώ έτσι. Εδώ, τώρα πάμε City 1. Πάμε τώρα City 2. Γενικά δεν ανεβάζω βιντεάκια, το έχω παρατήσει για ένα καιρό. Για λίγο καιρό, αλλά τώρα το ξανάρχισα. Το YouTube. Θα βλέπετε Carmate, αστεία βιντεάκια στο car parking, κάποιες φορές με φίλους μου. Θα βλέπετε αρκετά εννοείς. Τη βδομάδα μπορεί να βάζω 2-3 βιντεάκια, μπορεί και 5. Τη μέρα θα ανεβάζω 2, μπορεί. Και θα ανεβάζουμε κιόλας και shorts. Αυτό. Λοιπόν, εδώ κάντε και ένα subscribe και ένα like. Δωρεάν είναι. Θα ανεβάζω μέσα. Όπως βλέπετε πάει τάπα, δεν χρειάζεται να το πούμε. Θα σας δείξω και μετά ποια μάτια έχω, για να μου πείτε με ποιο θέλετε να είναι το επόμενο μου βιντεάκι. Βλέπετε ότι πάει αρκετά γρήγορα να λύσει, δεν θα περιμένω αυτό. Είναι αρκετά ωραία, είναι αρκετή. Λοιπόν, τώρα πάμε να βάλουμε βενζίνη. Θα βλέπετε και βιντεάκια με λεωφορεία στο car parking. Αυτό. Θα κάνω βιντεάκι με λεωφορεία που κάνουμε εδώ.
Περιμένουμε να φουλάρει. Και μέχρι να φουλάρει. Πώς το λένε τώρα. Μετά θα μπούμε και λίγο στην Clan House. Να δείτε πως είναι. Και να κάνουμε την ιδέα. Πιστεύω να σας αρέσουν τα βιντεάκια που θα ανεβάζω τώρα. Με το car parking και με άλλα παιχνίδια. Δεν θα παίζουμε μόνο car parking. Θα παίζουμε κι άλλα. Αλλά πιστεύω να σας αρέσουν. Εδώ πέρα έχουμε το πάρκο. Εδώ πέρα θα είναι το μέρος που θα ερχόμαστε. Λοιπόν, κάπου εδώ βγαίνουμε για να πάμε να δούμε στο Clan House. Θα σας δείξω και τι άμα τέλος. Λοιπόν, πάμε το Clan House. Περιμένουμε να φορτώσει. Δεν είναι και πολύ μεγάλο το map εδώ πέρα. Είναι αυτό εδώ πέρα. Μικρό θα έλεγα. Δεν θα το δείτε τώρα. Εδώ πέρα δεν ξέρω τι είναι αυτό. Έχουμε πολλά πράγματα. Να πούμε. Να έχουμε το κινητό. Ναι. Εδώ πέρα είναι αρκετά πραγματάκια που έχουμε. Πάμε να σας δείξω και το πάνω δρόμο. Θα σας δείξω λίγο εδώ πέρα από drone. Εδώ πέρα βλέπουμε εδώ που είναι για drift. Είναι τέλεια. Και εδώ πέρα είναι όλο το map έτσι. Τώρα θα σας πω και το map. Πρέπει να το βάλω για μπαταρία. Εδώ πέρα είναι τα 0400. Εδώ πέρα είναι το πάρκινγκ που κάνουμε κάρμα. Εδώ πέρα. Είναι γενικά ωραίο map. Πάμε να σας δείξω και τα αυτοκίνητά μου. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Εσείς τι πιστεύετε για σας, έχω καλά αυτοκίνητα? Και μπορεί να κάνουμε και κληρώσεις. Κανένα μαξάκι έτσι. Θα το δούμε αυτό. Όσοι παίζετε car parking θα κάνουμε κληρώσεις. Απλά πρέπει να με ακολουθήσετε στο Instagram που έχω για το car parking. Εδώ πέρα, εντάξει, σε γλυκό αμάξι.
Έχω γενικά αρκετά αμάξια. Ωραία. Είναι ωραία τα αμάξια μου. Αυτό, απλά. Και να σας δείξω ότι πολλές φορές θα κάνω κάποιες φορές βόλτες. Με αυτό εδώ πέρα. Θα κάνουμε μερικά βιντεάκια. Γενικά με όλα τα αμάξια θα κάνουμε βιντεάκια. Θα πάμε στο map. Απλά πέρα δεν έχω πολύ χρόνο γι' αυτό. Θα σας κάνω ένα μικρό βιντεάκι. Γιατί δεν έχω χρόνο. Γενικά πώς το λένε τώρα, να παίξουμε και καμιά μέρα μαζί, να κάνουμε βιντεάκια, να παίξουμε κάτι. Εδώ πέρα κολλάνε τα μάξι κάπου. Το τελευταίο είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.